Επιτροπής να ανακατεύεται σε αυτά. Ο κ. Μέρφυ έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Η αρχαία Ελλάδα ήταν εκεί όπου γεννήθηκε η δημοκρατία. Η σύγχρονη Ελλάδα είναι το νεκροταφείο της δημοκρατίας και είναι το μέρος όπου αναβιώνει η απεικιοκρατία στην Ευρώπη. Ένας πρωθυπουργός που δεν εξέλεξε κανείς, μια κυβέρνηση που στηρίζει μόνο 30% του πληθυσμού, ασκεί βάρβαρη πολιτική εις βάρος του ελληνικού λαού. Οι φτωχότεροι πλέον είναι στο στόχαστρο της Τρόικας. Ο κατώτατος μισθός είναι 440 για τους νέους, 600 για τους υπόλοιπους. Όλα αυτά για να συνεχίσουν οι ομολογιούχοι να πίνουν το αίμα του λαού. Ο ελληνικός λαός θα πρέπει να κάνει αορίστου διαρκείας απεργία, κατάληψη των χώρων εργασίας, να πετάξει έξω την Τρόικα και να εκλεγεί δημοκρατική κυβέρνηση για το λαό και όχι για τους τραπεζίτες. Ο ελληνικός λαός δεν είναι μόνος του. Αυτό το οποίο αντιμετωπίζει είναι αυτό το οποίο αντιμετωπίζουν οι Ιταλοί, οι Ισπανοί, οι Ιρλανδοί και σιγά σιγά όλοι οι Ευρωπαίοι σε μια πιο ακραία εκδοχή. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι κατά της λιτότητας, της Τρόικας, της καπιταλιστικής Ευρωπαϊκής Ένωσης και να έχουμε μια κοινωνική συνομοσπονδιακή Ευρώπη. Σας ευχαριστώ, κύριος Μπάτεν. Ευχαριστώ πολύ. Έχω λάβει εκατοντάδες email από ψηφοφόρους στην περιφέρεια μου σε ό,τι αφορά την άκτα, τη συμφωνία δηλαδή κατά της απομίμησης.